Γεια σας παιδιά, είμαι ο Τάκης. Έρχομαι από τη Γερμανία, από το Αμβούργο. Ήρθα εδώ πέρα στα Τύρανα για να κάνουμε μια εξαγωγή δομιών και να περάσουμε τα υπόλοιπα. Σε 5 λεπτά όπως βλέπετε ξεκινάει η εξαγωγή των δομιών. Θέλετε να δείτε πώς είναι τα δόμια στην αρχική τους κατάσταση. Και αύριο θα δείτε το επόμενο βίντεο με τα καινούργια δόμης. Καλησπέρα μου, είμαι ο Χρήστος όπως είπαμε. Αυτή τη στιγμή έχω κάνει την εγχείρηση. Είμαστε στη δεύτερη φάση των δομιών. Άμα θέλετε να δείτε την στοιχεία που έχω βάλει ως τώρα. Πήγανε πάρα πολύ καλά τα παιδιά, με προσέξανε. Είμαι υπερευχαριστημένος. Και τώρα θα έρθουμε σε 4 μήνες να περάσουμε τα βασικά τα δομία. Θα προτείνω να έρθετε και εσείς.